Αυτή η ιστορία ξεκίνησε με 2 αυτοκινητάκια, γιοταχή και μία μπαγκαζιέρα. Ήμασταν εκτός από τον Άγγελο, άλλοι 4 στο συνεργείο και οι 3 ηθοποιοί. 4 και 4 τα αυτοκίνητα. Ήταν το αυτοκίνητο των Φλόρων και το αυτοκίνητο των Φρικιών. Μέναμε σε σκηνές, σε sleeping bag, σε υψόμετρο, σε πεδιάδες, κοντά σε ποταμάκια, γενικά σε κρύα μέρη, παρόλο που ήταν Μάης, Ιούνις επίσης. Γενικώς εξοπλισμό δεν κουβαλούσαμε, είχαμε πολύ λίγα πράγματα, είχαμε 3 φωτογραφικές μηχανές, είχαμε 3 σκληρούς δίσκους, είχαμε ένα Mac, είχαμε και έναν υποτυπώδη εξοπλισμό για τον ήχο, έναν εγγραφέα και ένα boom και αυτά ήταν, δεν νομίζω ότι ξεχνώ κάτι. Από εδώ δεν έβλεπα το δεύτερο καλά, ενώ από εδώ που είναι καθαρό το τζάμι, ξέρεις κάνει. Είχαμε έτσι κάποια location που θέλανε λίγο περπατηματάκι. Συγκεκριμένα εκεί πάνω στην Τρακόλου, εντάξει δεν θα το ξεχάσω, μου πήρε 4,5 ώρες, ταύτισα, αλλά ήταν μαγευτικά. Είχαμε κάποια άλλη location που αυτά τα παιδιά πραγματικά πρέπει να πάγωσαν με τα ρούχα που φορούσαν. Είχαμε αυτόν τον καλό άνθρωπο, τον Νίκο Τριανταφύλλου, τον ηχολήπτη, που μαγείρευε για όλα τα γούστα, μαγείρευε για τους χορτοφάγους, μαγείρευε για αυτούς που δεν τρώνε πράσινα, για αυτούς που δεν τρώνε κόκκινα, γενικά για οτιδήποτε. Λοιπόν, αυτή είναι η κατσαρόλα. Συνήθως έπιανε δουλειά μετά το τέλος του γυρίσματος, πάντα υπό την επίβλεψή μου και με την βοήθεια συνήθως του Τάσου που μας έφερνε διάφορα καλούδια έτσι να τη γεμίζουμε. Από ένα σημείο και μετά ένιωθα ότι έκανα πιο πολύ παρέα με την κατσαρόλα από ότι με τους υπόλοιπους ή τουλάχιστον τότε ήταν και το σημείο που άρχισα να καταλαβαίνω και λίγο ας πούμε τι συμβαίνει εκεί γύρω. Κατά τη διάρκεια του γυρίσματος δηλαδή έμπαινα συνήθως πάρα πολύ σε αυτό το τρυπάκι των ηθοποιών που εξερευνούσαν τους χώρους και κάνανε όλα αυτά που κάνανε, που ξέχναγα ότι είμαι εκεί πέρα για να τραβάω ήχο. Και όταν τελείωναν τα γυρίσματα και γυρνάγαμε πίσω και μαγειρεύαμε, ήταν συνήθως η πρώτη στιγμή μετά από πάρα πολλές ώρες που συνειδητοποιούσα ότι κάτι κάνω σαν Νίκος. On the left, there are 2 tops. Right there, on the left, there are 2 green trees in the middle of a dead tree. We were staying there, in front of the dead tree, in Vletis.